Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Το συζητάμε. Κάθε Κυριακή θα δίνουμε ραντεβού στις 7 το απόγευμα με θέματα που αφορούν στην κοινωνία, με θέματα που αφορούν στον άνθρωπο, στην οικογένεια, στο παιδί, ενίοτε και με θέματα ιατρικής. Θα ασχοληθούμε με σχέσεις, με θέματα που αφορούν στην ψυχολογία, ό,τι μας προβληματίζει, ό,τι μπορεί να μας δυσκολεύει, σε ό,τι αναζητάμε λύση. Πρώτη εκπομπή λοιπόν το συζητάμε και πριν ξεκινήσουμε και καλωσορίσουμε την καλεσμένη ή τον καλεσμένο εδώ στο στούντιο και πριν σας ενημερώσω σε σχέση με την θεματολογία της εκπομπής για αυτό το απόγευμα της Κυριακής, πάμε σε ένα μικρό βίντεο το οποίο θα μας εισάγει στο σημερινό θέμα. Η νηστεία της Σαρακοστής είναι η παλαιότερη από τις μεγάλες νηστείες της Ορθόδοξης Εκκλησίας, εφόσον καθιερώθηκε από τον 4ο αιώνα και διαρκεί από την Καθαρά Δευτέρα έως και το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου. Σύμφωνα με την εκκλησιαστική παράδοση, απαγορεύονται τα γαλακτοκομικά, το κρέας, το ψάρι και το ελαιόλαδο κάποιες ημέρες. Υπάρχουν αυτοί που επιλέγουν να νηστέψουν καθ' όλη τη διάρκεια της νηστείας ή μόνο τη Μεγάλη Εβδομάδα, και φυσικά αυτοί που αρνούνται να νηστεύσουν. Η διατροφή της νηστείας παρουσιάζει κάποια κοινά σημεία με τη μεσογειακή διατροφή, κάτι που αυτόματα την κατατάσσει στις καλές διατροφικές συνήθειες. Τα τελευταία χρόνια, με τη χορτοφαγική ή vegan διατροφή να κερδίζει ολοένα και περισσότερους ένθερμους υποστηρικτές, η νηστεία αποτελεί μια πολύ καλή αφορμή για αποτοξίνωση αλλά και διατροφική ευεξία. Η σωστή επιλογή τροφών κατά τη διάρκεια της νηστείας, όπως φρούτα, λαχανικά, όσπρια, ξηρή καρπή αλλά και προϊόντα ολικής άλεσης, μπορεί να προσφέρει θετικά ωφέλη για την υγεία μας, εστιάζοντας στις σωστές ποσότητες αλλά και στην ποιότητα των τροφών. Λοιπόν, νηστεία και διατροφή. Αυτό είναι το θέμα το οποίο θα μας απασχολήσει. Η νηστεία της Σαρακοστής ή τα Σαρακοστή, όπως είναι και πιο σωστό, αλλά ως ήθιστε να λέμε η νηστεία της Σαρακοστής, είναι μία από τις πιο μεγάλες νηστείες και η παλαιότερη νηστεία. Μετρά ήδη αιώνες, καθιερώθηκε τον 4ο αιώνα και στο βίντεο το οποίο προηγήθηκε ενημερωθήκαμε σε σχέση με κάποια στοιχεία που αφορούν σε αυτή τη νηστεία της Σαρακοστής. Βέβαια, εν ώψη της Μεγάλης Εβδομάδας, ίσως οι περισσότεροι μπουν στη διαδικασία να νηστέψουν, να απομακρυνθούν από κάποιες τροφές, να βγάλουν από το καθημερινό τους διατροφικό πρόγραμμα κάποιες συγκεκριμένες τροφές, αυτές που ορίζει η νηστεία να ενταχθούν. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν να καλωσορίσουμε την καλεσμένη μας, η κυρία Αγγελική Παναγιώτογλου, κλινική διαιτολόγος από το ΑΧΕΠΑ. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, γνωριζόμαστε ήδη και έχουμε ξαναβρεθεί ραδιοφωνικά, οπότε νομίζω θα ήταν προτιμότερο να οικειοποιηθούμε στον ενικό και να μιλάμε στον ενικό, Αγγελική. Εξάλλου πρόκειται για μια κουβέντα προκειμένου να ενημερωθούν και οι φίλοι τηλεθεατές για τα ωφέλη που μπορεί να έχει η νηστεία στη διατροφή μας. Καταρχάς, λίγο αργότερα θα δούμε και μέσω ενός ρεπορτάζ τι ακριβώς συμβαίνει με αυτούς που νηστεύουν ή αν νηστεύουν και γιατί δεν νηστεύουν, αλλά και τι γίνεται με κάποιες τροφές που επιλέγουμε αυτή την περίοδο, όπως είναι οι τροφές που αφορούν στα είδη του αρτοπίου, ενός φούρνου. Θα μιλήσουμε και για τις θερμίδες, θα πούμε πάρα πολλά, αλλά να ξεκινήσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Ποιες είναι οι τροφές που επιτρέπονται καταρχάς κατά τη διάρκεια της νηστείας? Ευτυχώς στη νηστεία έχουμε πολλές τροφές που μπορούμε να καταναλώσουμε. Κυρίως είναι τα δημητριακά, το ψωμί, που μέσα σε αυτή την κατηγορία είναι όλα τα άλευρα, πληγούρι, κοινόα, το ρύζι. Μετά είμαστε στα λαχανικά που μπορούμε να τα καταναλώσουμε και ομά και βραστά και μας χορταίνουν κιόλας. Τα φρούτα και σαν αποξηραμένα φρούτα μπορούμε να τα κάνουμε και σμούθις. Η κατηγορία που μπορούμε να αντικαταστήσουμε ουσιαστικά το κρέας είναι τα θαλασσινά, γνωστά κιόλας, καλαμαράκι, σουπιές κτλ. Η ξηρή καρπή, η οποία είναι η τροφή, η κύρια τροφή που θα μας χορτάσει και θα μας δώσει πολλά θρεπτικά συστατικά. Τα φυτικά έλαια, το ελαιόλαδο, οι ελιές. Και φυσικά υπάρχουν πάρα πολλά γλυκά τα οποία είναι νηστίσιμα, όπως είναι το μέλι, οι μαρμελάδες, κακάο, τα χινόπιτα, μαύρη σοκολάτα, ευτυχώς είναι αρκετά. Είναι πολλές οι επιλογές. Υπάρχουν ωφέλη από το να ακολουθήσουμε μία διατροφή που βασίζεται στην νηστεία της Σαρακοστής? Ναι, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολλά ωφέλη και αυτό το έχουν δείξει κιόλας μελέτες, ότι τα άτομα τα οποία νηστεύουν
μειώνεται κατά πολύ η κακή χολυστερόνη μέχρι και 20%. Τόσο μεγάλο ποσοστό. Βέβαια. Και υπάρχει και η ρύθμιση της γλυκόζης στο αίμα, στην αρτηριακή πίεση, μειώνονται τα καρδιακά νοσήματα, θρόμβωση, στεφανία νόσο. Έχουν γίνει επίσης και έρευνες και σε παιδιά που νηστεύουν και αυστηρά. Εφήβους ή παιδιά. Από 6 έως 18 ετών. Και έχουμε δει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα στην ανάπτυξη, παρόλο που νηστεύουν αυστηρά, και μάλιστα μειώνεται και το ποσοστό παχυσαρκίας κατά 50%. Και ένας άλλος τομέας που βοηθάει πολύ είναι και η διάθεση. Γιατί όταν αλλάζουμε από το κρέας και πάμε σε αμυλούχα, σε τροφές τέτοιες ζυμαρικά, η αλήθεια είναι ότι η διάθεσή μας γίνεται καλύτερη. Αποκτάμε ευεξία. Τώρα βέβαια αυτό έρχεται σε αντιπαράθεση σε σχέση με τις πρωτεϊνικές δίαιτες ή με τη διατροφή που επιλέγει κυρίως πρωτεΐνες. Άρα δεν ισχύει αυτό ότι επιλέγοντας μόνο πρωτεΐνη νιώθουμε ευεξία. Μπορούμε να νιώσουμε ευεξία και με μια μικρή έτσι αποτοξίνωση στον οργανισμό μας. Ναι, αποτοξίνωση σίγουρα θα έχουμε από το κρέας στον οργανισμό μας, γιατί και σε αυτό έχουν γίνει πολλές μελέτες, το ότι όταν κάνεις μια αποχή από το κρέας μπορεί να μειωθεί μέχρι και 19% πρόωρος θάνατος, καρκίνος, καρδιακά νοσήματα, οπότε σίγουρα η αποχή από το κρέας ωφελεί σε πάρα πολλούς τομείς. Τώρα οι πρωτεϊνικές δίαιτες είναι μια άλλη κατηγορία. Είναι μια άλλη κατηγορία, η οποία ναι, μας βοηθάει στον κορεσμό, αλλά από εκεί και πέρα έχουν δείξει ότι υπάρχουν πολλά προβλήματα στα νεφρά. Δημιουργούνται αργότερα προβλήματα. Ναι. Τώρα, βέβαια, πολλές φορές μπαίνουμε στη διαδικασία, νηστεύουμε, θέλουμε να νηστέψουμε. Υπάρχουν αυτοί που σαφώς ακολουθούν την νηστεία καθ' όλη τη διάρκεια, δηλαδή της Σαρακοστής, όλες αυτές τις ημέρες, ή αποσπασματικά κάποιες ημέρες δεν τρώνε κρέας ή δεν τρώνε ελαιόλαδο ίσως ή επιλέγουν. Αλλά τώρα η εβδομάδα που ξεκινάει, δηλαδή η Μεγάλη Εβδομάδα, είναι μία περίοδος κατά την οποία μάλλον αρκετοί είναι αυτοί που θα μπουν στη διαδικασία. Καταρχάς να αποδεσμευτούν από το κρέας, να νηστεύσουν από το κρέας. Και στην πορεία βέβαια να επιλέξουν τροφές όπως προανέφερες, θαλασσινά, είναι ο χαλβάς, είναι οι ελιές. Τώρα τι γίνεται, γιατί έχουμε την αίσθηση, και είναι και πραγματικότητα, ότι αρκετές φορές παχαίνουμε κατά τη διάρκεια της νηστείας. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι κατά τη διάρκεια της νηστείας υπάρχει περίπτωση να παχύνουμε, αλλά υπάρχει περίπτωση και να χάσουμε βάρος. Δηλαδή, αν για παράδειγμα κάποιος που έχει μάθει να τρώει κρέας, για παράδειγμα φας κοτόπουλο με πατάτες, νιώθεις ένα αίσθημα κορεσμού καλό. Αν όμως αφαιρέσει το κοτόπουλο, θα πρέπει κάποιος σκέφτεται ότι θα αυξήσω τις πατάτες ή θα αυξήσω το ψωμί ή θα τρώω περισσότερα χαλβά για να χορτάσω, οπότε θα βάλει σίγουρα κιλά. Τώρα, υπάρχει όμως και η άλλη κατηγορία, αυτοί οι οποίοι δεν τους αρέσουν πολύ οι τροφές της νηστείας, δηλαδή δεν τους αρέσουν πολύ τα όσπρια, δεν τους αρέσουν πολύ οι σαλάτες, τα λαχανικά, οπότε αυτοί θα χάσουν. Όμως, σε αυτή την περίπτωση... Άμα δεν τρώνε δηλαδή καθόλου, μικρύνουν οι ποσότητες, αναγκαστικά. Μικρύνουν οι ποσότητες. Απλώς όμως τι γίνεται, σε αυτή την περίπτωση έρχεται το Πάσχα. Και όταν έρθει το Πάσχα θα έρθει το κατσίκι, το αρνί, το τσουρέκι, οπότε όλα τα κιλά που έχουν χάσει σε αυτή την περίοδο θα τα βάλουν όλα. Εγώ θα πρότεινα να τρώνε σίγουρα σαλάτα το μεσημέρι, σαλάτα το βράδυ, να προσέχουν τους ξηρούς καρπούς, που είναι και νηστίσιμοι, να μην ξεφεύγουμε στους ξηρούς καρπούς, στο ελαιόλαδο και στα γλυκά τα νηστίσιμα. Ένα κομμάτι, ένα μικρό ποσοστό μάλλον, που συμπεριλαμβάνεται σε αυτό το μύθο και δικαιολογεί το γιατί παχαίνουμε, είναι γιατί η νηστεία δεν αφορά μόνο στο ότι νηστεύουμε και αυτόματα απαγορεύονται κάποιες συγκεκριμένες τροφές από τη διατροφή μας. Αφορά και στο ότι θα πρέπει η νηστεία να έχει να κάνει και με την εγκράτεια. Δεν είναι μόνο η νηστεία που αφορά το κομμάτι το πνευματικό, δηλαδή η εγκράτεια του να μην φθονούμε, του να μην ζηλεύουμε, του να μην κακολογούμε, γιατί και αυτό μέρος της νηστείας είναι. Αλλά είναι και η νηστεία που θα πρέπει να είσαι εγκρατής. Δηλαδή, με το να νηστεύσεις και να καταναλώσεις 400 γραμμάρια χαλβά και 1 κιλό ψωμί, αυτόματα όλο αυτό δεν σε περιορίζει, δεν δείχνει εγκράτεια, οπότε θα πρέπει να περιοριστούν και οι ποσότητες. Ίσως παχαίνουμε διότι οι ποσότητες δεν έχουν το μέγεθος που θα έπρεπε να έχουν κατά τη διάρκεια της νηστείας. Δηλαδή, οι ελιές, ο χαλβάς που είναι πάρα πολύ νόστιμος, αλλά έχει πάρα πολλές θερμίδες.
Μήπως φταίει και αυτό το κομμάτι? Σίγουρα, γιατί αν σκεφτούμε ότι ο χαλβάς είναι τα 100 γραμμάρια σαν μια σοκολάτα. Είναι 550 θερμίδες, βέβαια είναι πάρα πολύ θρεπτικός, γιατί έχει ταχίνι, έχει μέλι, παίρνουμε ασβέστιο, παίρνουμε τα απαραίτητα λιπαρά οξέα. Δηλαδή υπάρχουν θρεπτικά συστατικά στο χαλβά. Απλό για μένα θα είναι σαν ποσότητα την ημέρα 30 γραμμάρια, δηλαδή σαν ένα σπιρτόκουτο που θα πρέπει να τρώμε. Τώρα ακριβώς. Τώρα στις ελιές, 7-8 ελιές είναι γύρω στις 50 θερμίδες. Δεν έχουν πολλές θερμίδες. Δεν είναι πολλές. Αλλά αν βάλουμε και το ελαιόλαδο, είναι και λίγο ότι είναι και αλμύρες. Παίζει ρόλο, δηλαδή αν έχεις και προβλήματα με την πίεση. Σαφώς. Καλά, εκεί μιλάμε πλέον για μια άλλη κατηγορία, διότι σαφώς όλοι μπορεί να έχουν τη διάθεση να νηστέψουν ή να αποτοξινωθούν από κάποιες συγκεκριμένες τροφές, αλλά θα πρέπει όλο αυτό να γίνεται σε συνεννόηση με τον παθολόγο, με τον ιατρό του, αν κάποιος αντιμετωπίζει κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα υγείας, που μπορεί να είναι υψηλή πίεση, η χολυστερίνη, κάποιο άλλο πρόβλημα υγείας, ή να χρειάζεται να τραφεί με τις τροφές που απαγορεύονται κατά τη διάρκεια της νηστείας, ή αν μιλάμε για μικρά παιδιά. Εκεί σαφώς και δεν τίθεται πάντα οριακά αυτό που ορίζεται μέσω της νηστείας. Εκεί διαφοροποιείται κατά πολύ το διατροφικό σκηνικό. Να δούμε, αν μπορούμε, ένα ρεπορτάζ σχετικό με το αν τελικά νηστεύουν, αν επιλέγουν να νηστεύσουν. Με την κάμερα της εκπομπής έτσι βρεθήκαμε σε κάποια κεντρικά σημεία της Θεσσαλονίκης μας, και αν τελικά επιλέγουν και λένε ναι στην νηστεία, ποιες είναι οι τροφές που θα επιλέξουμε για την εβδομάδα που ξεκινάει αύριο, Μεγάλη Εβδομάδα. Νηστεύετε? Τη Μεγάλη Εβδομάδα μόνον. Κυρίως τη Μεγάλη Παρασκευή. Τι τροφές επιλέγετε? Αυτές που δεν παχαίνουνε. Όπως? Κάνω καλή διατροφή. Συχνά γεύματα και από λίγο. Για να μπορώ να είμαι ευκαιρία να περπατάω. Όλη τη διάρκεια της χρονιάς? Όλο το χρόνο. Τη Μεγάλη Εβδομάδα τι επιλέγετε συνήθως να φάτε? Ψωμάκι, χαλβά, αυτά. Και ελές. Και οι ελές δεν πρέπει, γιατί έχουν πολλά διήνα, αλλά αυτά. Νηστεύετε? Όχι ιδιαίτερα, γιατί δεν είμαι εγκρατή σε πολλά πράγματα. Γενικώς το κρέας το αποφεύγω. Προσπαθώ και λίγο με το τσιγάρο και πιο πολύ εδώ και εδώ να είμαι λίγο εγκρατής. Μεγάλη εβδομάδα ναι. Μεγάλη Εβδομάδα θα νηστέψεις. Ποιες τροφές αποφεύγεις? Το κρέας. Μεγάλη Εβδομάδα αυτό. Τι προτιμάς να τρως τη Μεγάλη Εβδομάδα? Όλα τα υπόλοιπα. Φρούτα, λαχανικά, ζυμαρικά, φακές, το αγαπημένο μας φαγητό με τον αδερφό μου. Ναι, αυτά. Εσύ νηστεύεις? Εγώ ψιλονηστεύω, αλλά όχι για θρησκευτικούς λόγους. Είμαι ψιλο-vegetarian, ας πούμε. Έχει κοινά σημεία η νηστεία με την vegan διατροφή? Ναι, αρκετά. Ποιες τροφές θα επιλέξεις κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας? Φαλάφελ, ριζάκι, νόστιμο. Αρκετά. Οπότε κρέας καθόλου τη διάρκεια της χρονιάς? Όχι καθόλου, εντάξει, άμα είναι κάτι που θα πεταχτεί, εντάξει, θα το φάω για να μην πεταχτεί. Πιο πολύ από αυτή την άποψη το έχω σταματήσει. Νηστεύετε? Ναι. Στη διάρκεια της Σαρακοστής ή κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας? Τη Μεγάλη Εβδομάδα. Ποιες τροφές επιλέγετε? Θαλασσινά πιο πολύ, όσπρια και ζυμαρικά. Τη Μεγάλη Εβδομάδα σίγουρα όλα, με μεγάλη πίστη. Αποφεύγετε τελείως το κρέας? Τα κρέα, την κότα, το ψάρι, ό,τι δεν κάνει να φάμε τη Μεγάλη Εβδομάδα. Το Πάσχα δεν είναι γιορτή χαράς, είναι πένθος, μέρα πένθους είναι η Μεγάλη Εβδομάδα και το Πάσχα. Δεν είναι σαν τα Χριστούγεννα που εκεί χαιρόμαστε με τη γέννησή του. Τώρα λυπόμαστε με το θάνατό του, χαιρόμαστε μόνο με την Ανάστασή του. Νηστεύεις? Όχι. Καθόλου. Κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας θα νηστέψεις? Καθόλου. Είσαι vegan ή ακολουθείς κάποια συγκεκριμένη διατροφή, γενικά επιλέγεις το κρέας και αυτές τις ημέρες? Λέγω το κρέας και αυτές τις ημέρες. Οπότε δεν νηστεύεις καθόλου. Τώρα τι έχεις επιλέξει να φας? Κουλούρι, νηστίσιμο και σάντουιτς με κοτομπουκές. Νηστεύεις? Όχι, δεν νηστεύω μόνο. Καθόλου. Τη Μεγάλη Εβδομάδα μόνο. Ίσως τη Μεγάλη Παρασκευή, Μεγάλο Σάββατο. Μόνο. Ναι. Τι τροφές επιλέγετε εκείνη την περίοδο? Όχι κρέας. Οτιδήποτε άλλο, τόσο από κρέας. Και τι τρώτε? Θαλασσινά κυρίως. Μαγειρευτά φαγητά, ναι, σαλάτες. Αυτά. Όχι, δεν νηστεύω.
Κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας δηλαδή τρέφεσαι κανονικά? Τίποτα, ναι, κανονικά. Τι τρως? Ό,τι τρώω όλο τον χρόνο. Κρέας? Ναι, κρέας, ζαμπόν, κασέρια, όλα, τα πάντα. Γαλάτα, τα πάντα. Δεν θεωρείς ότι η νηστεία είναι ένας καλός τρόπος για να αποτοξινωθούμε? Πολύ καλός, πάρα πολύ καλός. Απλά εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Νηστεύετε? Όχι. Καθόλου? Όχι. Θα νηστέψετε στη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας? Όχι. Τι θα φάτε δηλαδή? Ό,τι βρούμε. Ό,τι έχει το τραπέζι. Μερικές φορές στη Μεγάλη Εβδομάδα νηστεύω, αλλά με ψωμί πιο πολύ. Ναι. Τι επιλέγεις να φας τη Μεγάλη Εβδομάδα? Ό,τι μαγειρεύει η μητέρα μου, νηστίσιμα και τέτοια. Άρα νηστεύεις? Τη Μεγάλη Εβδομάδα κυρίως, ναι. Θα φας και κρέας δηλαδή αν τύχει? Δεν νομίζω. Λοιπόν, μερικές απόψεις από ανθρώπους που συναντήσαμε στους δρόμους της πόλης, σε κεντρικά σημεία, και νεαροί και έφηβοι και μεγαλύτερης ηλικίας. Οι απόψεις πολλές και διαφορετικές. Κάποιοι επιλέγουν να νηστεύσουν αυτή την περίοδο ή νηστεύουν ήδη, απομακρύνοντας συγκεκριμένες τροφές από το διαιτολόγιο τους, στο καθημερινό τους διατροφικό πρόγραμμα. Κάποιοι άλλοι θα νηστέψουν εν ώψη της Μεγάλης Εβδομάδας. Νομίζω ότι εκεί επικεντρώνεται κυρίως το όλο θέμα της νηστείας για τους περισσότερους Έλληνες, Ορθόδοξους Χριστιανούς. Αυτή την περίοδο του Πάσχα, είναι μια καλή ευκαιρία να αποτοξενωθούμε. Αν το δούμε από τη σωστή οπτική όμως. Απλώς να σκεφτούμε ότι είναι μια εβδομάδα. Δηλαδή μέσα σε μία εβδομάδα. Ουσιαστικά είναι πέντε ημέρες, δηλαδή το Μεγάλο Σάββατο είναι η Ανάσταση. Ναι. Αλλά όμως το έχουμε δει ότι και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή και αν δεν υπήρχε, δηλαδή έχουν γίνει μελέτες σε αυτό, ότι αν και δεν υπήρχαν οι θρησκευτικοί λόγοι, θα έπρεπε να σκεφτούμε κάποιους λόγους ώστε να πούμε ότι να απέχουμε. Αν σκεφτούμε τη μεσογειακή διατροφή, το κρέας ήταν μία φορά την εβδομάδα, μία φορά στις 15. Και γι' αυτό έχει βγει και αυτή η διατροφή να είναι παγκόσμια η καλύτερη διατροφή. Θα λέγαμε ότι η νηστεία έχει κοινά σημεία ως προς τη μεσογειακή διατροφή. Δηλαδή, αν αναλογιστούμε ότι προτείνει, τα λέγαμε και λίγο πριν κατά τη διάρκεια και του ρεπορτάζ, ότι έχει κοινά στοιχεία αρκετά. Τα όσπρια, Ναι, σίγουρα. Η χορτοφαγική διατροφή ή και η μεσογειακή, ουσιαστικά οι διαφορές τους είναι στο ότι υπάρχει το κρέας μία φορά στις 15, το κοτόπουλο μία φορά την εβδομάδα, 3 φορές ψάρι, αλλά και πάλι στην νηστεία των Χριστουγέννων υπάρχει το ψάρι. Ναι, σωστά. Άρα και σε αυτό είμαστε και σήμερα, Κυριακή των Βαΐων, έχουμε πάλι το ψάρι. Σωστά, υπάρχει. Οπότε μετά έχουμε μόνο τα όσπρια, έχουμε τα φρούτα, τα λαχανικά που είναι το κοινό σημείο, το ελαιόλαδο, όλα κοινά. Η διατροφική πυραμίδα όσον αφορά στη μεσογειακή διατροφή ορίζεται και ξεκινάει έχοντας έντονα το ελαιόλαδο, τα όσπρια. Καλά, εντάξει, το ελαιόλαδο πάλι όμως θα πρέπει να το περιορίζουμε με μέτρο, γιατί υπάρχει και η παχυσαρκία. Φρούτα, λαχανικά. Φρούτα, λαχανικά. Σίγουρα να έχουμε τη σαλάτα, δηλαδή αν θέλουμε να φάμε και τα όσπρια ή και μια πατατοσαλάτα ή ένα οποιοδήποτε φαγητό, να το συνδυάζουμε με σαλάτα, οπότε θα περιορίσουμε την ποσότητα. Δεν θα φάμε παραπάνω. Τώρα και το βράδυ πάλι μια σαλάτα. Γιατί όχι, μαζί με το φαγητό μας, με θαλασσινά και με λίγους σκληρούς καρπούς το απόγευμα. Δηλαδή παίζουν ρόλο πολύ και οι ποσότητες. Η πατατοσαλάτα, μια που μπήκαμε στη διαδικασία λίγο πριν να μιλάμε και για συνταγές. Προτάσεις συνταγών, εν πάση περιπτώσει. Η πατατοσαλάτα, η οποία δεν περιλαμβάνει τυρί. Είναι η πατάτα, η βραστή, ρίγανη, μπαχαρικά, ελαιόλαδο. Είναι μια καλή επιλογή. Πόσες θερμίδες, ας πούμε, περιλαμβάνει, έχει ένα πιάτο πατατοσαλάτας? Με μια κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο. Αν σκεφτούμε ότι μία πατάτα σε μέγεθος αυγού είναι 80 θερμίδες, αν φάμε 2 πατάτες με ένα κουταλάκι λάδι. Το οποίο ελαιόλαδο πόσες θερμίδες έχει, ένα κουταλάκι της σούπας? Τη σούπα σε πάμε γύρω στις 100-150 αναλόγως το κουτάλι. Οπότε μπορούμε να φτάσουμε και στις 250 θερμίδες. Όμως είναι καλά, γιατί θα το συνδυάσουμε και με μια σαλάτα και θα μας χορτάσει και θα κάνουμε και την αποτοξίνωσή μας από το κρέας. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές και στα θαλασσινά, αρκεί να μην είναι τηγανιτά.
ψητά, ναι. Ή και βραστά ή στη σχάρα. Ναι. Τώρα υπάρχουν και πολλές επιλογές ως προς το μαγείρεμα. Ναι. Οι τελευταίοι τρόποι. Ακριβώς. Και στον ατμό και γενικότερα αν δεν θέλεις πραγματικά να χρησιμοποιήσεις λάδι και αντικολλητικά, μπορείς να μπεις στη διαδικασία αυτή και είναι πολύ εύκολο. Αν σκεφτούμε ότι μια μερίδα ψητό καλαμαράκι είναι γύρω στις 150-170 θερμίδες και όταν γίνει τηγανιτό πάμε στις 350. Διπλασιάζεται. Θα πρέπει λίγο να το σκεφτούμε. Ναι. Το θέμα μερίδες είναι επίσης μια παγίδα. Δηλαδή, λέμε τώρα, ας πούμε, παράδειγμα, ας αφήσουμε λίγο τις τροφές της νηστείας, θα έρθουμε και σε αυτές. Λέμε μία μερίδα σοκολάτα καθημερινή. Και κάποιος μπορεί να υποθέτει ότι μία μερίδα σοκολάτα είναι μία μικρή σοκολατίτσα. Ενώ ουσιαστικά μία μερίδα καθημερινής ποσότητας που δικαιούμαστε σοκολάτα, η οποία δεν θα μετατραπεί σε λίπος και θα λειτουργήσει θετικά ως προς τα ωφέλη που θα έχει για τον οργανισμό μας, είναι πολύ μικρότερη. Σίγουρα είναι μικρότερη. Από εκεί και πέρα, βέβαια, πρέπει να σκεφτούμε ότι δεν πρέπει να έχουμε κάθε μέρα το γλυκό, γιατί κάθε μέρα το γλυκό μπορεί να εθιστούμε στο γλυκό, οπότε να ξεφύγουμε μετά και στην ποσότητα. Εγώ θα έλεγα να έχουμε 2 με 3 φορές την εβδομάδα το γλυκό στη διατροφή μας. Βέβαια, παίζει ρόλο και κάποιος αν γυμνάζεται. Αν είναι άντρας, δικαιούται περισσότερη ποσότητα. Πόσο έχουμε τα φρούτα στη ζωή μας. Καλύτερα να τρώμε φρούτα 1 με 2 την ημέρα και να βάλουμε την σοκολάτα ανά 2 μέρες, 30 γραμμάρια, ώστε να μην υπάρχει και το θέμα του εθισμού και μετά να μην μπορούμε να την κόψουμε την σοκολάτα. Τώρα, μιλώντας για τα διατροφικά tips της νηστείας και πώς μπορούμε πραγματικά να αποφύγουμε έξτρα θερμίδες, δηλαδή το θέμα μας το ζητούμενο είναι να μην παχύνουμε σε αυτή τη νηστεία από αυτή τη μεγάλη εβδομάδα και ακόμη βέβαια περισσότερο το ότι θα αποτοξινωθούμε μπορεί να χάσουμε 1-2 κιλά, τα οποία όμως αν δεν προσέξουμε μετά το βράδυ της Ανάστασεως θα επανέλθουν αυτά τα κιλά. Λοιπόν, ένα πολύ εύκολο, γρήγορο tip είναι του να επιλέξουμε φρούτα αποξηραμένα, χωρίς ζάχαρη. Κυκλοφορούν στο εμπόριο τα τελευταία χρόνια. Μπορούμε να τα εντάξουμε στη διατροφή μας από αποξηραμένα δαμάσκηνα, από ισταφίδες, ας πούμε. Είναι μια καλή επιλογή. Πολύ καλή επιλογή και βελτιώνει και την εντερική λειτουργία. Είναι και σαν έχουμε την αίσθηση του γλυκού. Είναι εύκολο σαν σνακ οπουδήποτε πας να το πάρεις μαζί σου. Υπάρχουν επιλογές, ευτυχώς. Στους ξηρούς καρπούς να πούμε ότι να μην ξεφεύγουμε πολύ στους ξηρούς καρπούς. Μία χούφτα μικρή την ημέρα είναι αρκετή για τις γυναίκες, για τους άντρες 2. Δηλαδή όταν λέμε μία μικρή ποσότητα, αυτό μπορεί να προσδιοριστεί, ας πούμε 30 γραμμάρια ξηρού καρπού είναι αυτό που δικαιούμαστε ή ξεφεύγουμε? Βασικά καλό είναι να πούμε στα αμύγδαλα να είναι 10-12, στα καρύδια 2 ολόκληρα καρύδια ή 10-15 φιστίκια, με τη χούφτα καλύτερα, στη χούφτα καθένα στη δική του, ανάλογα με τη σωματική του με τη διάπλαση. Βέβαια πολύ δυστυχώς δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε με κράτεια. Νομίζω ότι οι περισσότεροι, άμα μπούμε στη διαδικασία να αγοράσουμε ένα σακουλάκι με ξηρούς καρπούς, είναι καρύδια, είναι αμύγδαλα, κάσιους ή οτιδήποτε άλλο, νομίζω ότι ξεπερνάμε την ποσότητα που μας σε αυτό θα πρότεινα αυτό που είπαμε πριν, τα αποξηραμένα φρούτα. Δηλαδή να βάλουμε 10 αμύγδαλα, να βάλουμε και μια κουταλιά της σούπας σταφίδες μαζί και οπότε να έχουμε και το γλυκό, να έχουμε λίγο και... Δηλαδή είναι σαν superfood μετά. Αναφέρθηκες λίγο πριν στα smoothies, τα οποία είναι και επίκαιρα, είναι στη μόδα, τα επιλέγουμε πάρα πολύ συχνά. Τώρα βέβαια και smoothies με γιαούρτι, αλλά που δεν επιτρέπεται κατά την περίοδο της νηστείας της Σαρακοστής. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να λειτουργήσουμε και να δημιουργήσουμε το δικό μας smoothie χωρίς να χρησιμοποιήσουμε γιαούρτι. Αλλά σε αυτή την περίπτωση δεν αυξάνεται το ποσοστό των σαχάρων που έχουν τα φρούτα, οπότε όλο αυτό αυτόματα δεν μετατρέπεται σε έξτρα ζάχαρη για τον οργανισμό μας. Και μετά όταν έχουμε περίσσια στους υδατάνθρακες και αυτό γίνεται λίπος. Μπορούμε να έχουμε νηστίσιμο σμούθις και να βάλουμε γάλα σόγιας, αμυγδάλου. Εναλλακτικά δηλαδή. Τώρα πλέον που πολλοί το προτιμούν. Και αυτό είναι μια καλή επιλογή για να έχουμε μια ποικιλία, να μην λέμε ότι κάθε μέρα θα τρώω κουλούρι. Μπορούμε να φάμε μια φέτα ψωμί με ταχίνι, μπορούμε να φάμε με ελιές, με αγκουράκι. Δηλαδή καλό είναι να βάλουμε και άλλα, να βάλουμε και λαχανικά.
να βάλουμε και φρούτα. Καλά, υπάρχουν πολλές εναλλακτικές. Ναι. Αρκεί να το δούμε λίγο διαφορετικά και με καλή διάθεση. Δηλαδή, να μην ξεκινήσουμε λέγοντας πω αυτή την εβδομάδα δεν θα φάω κρέας, δεν θα φάω γλυκό και τι σαλάτες θα φάω. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές και νομίζω ότι έτσι ακριβώς όπως λειτουργούν τα πράγματα τα τελευταία χρόνια, το διαδίκτυο μπορεί να λειτουργήσει απίστευτα θετικά, ακόμη και σε όποιον δεν έχει φαντασία στο θέμα μαγειρικής, και να βρει αμέτρητες συνταγές που είναι και νηστίσιμες, που είναι και διαιτητικές, που είναι και πολύ εύγεστες και να λειτουργήσει όλο αυτό θετικά για την υγεία μας. Ακριβώς. Δηλαδή να γίνουμε μάγειρες. Ακριβώς, γιατί με την ποικιλία σίγουρα θα πάρουμε από όλα τα θρεπτικά συστατικά. Πολλές φορές λέμε με την νηστεία κόβουμε κάποια ομάδες τροφίμων. Ναι. Όμως η νηστεία, αν τη συνδυάσεις σωστά, για παράδειγμα τα όσπρια, αν τα συνδυάσεις με το ρύζι, γίνεται η σωστή απορρόφηση των αμινοξέων και δεν θα έχουμε πρόβλημα σε αυτό. Οι ξηροί καρποί έχουν πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά τα οποία θα μας καλύψουν. Τα φρούτα. Οπότε δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα με το να κάνουμε νηστεία. Ούτως ή άλλως όλες τις νηστείες αν κάνουμε είναι 180 μέρες το χρόνο. Άμα τις ακολουθήσουμε όλες. Αν όμως δούμε τις μελέτες, δείχνουν ότι το 45% των Ελλήνων κάνει μόνο μία ημέρα το χρόνο. Ίσως μόνο τη Μεγάλη Παρασκευή. Νομίζω ότι η Μεγάλη Παρασκευή είναι γενικότερα μία ημέρα που επιλέγεται από ένα πολύ μεγάλο ποσοστό Ελληνών, Ορθοδόξων, Χριστιανών που αυτή την ημέρα πραγματικά νηστεύουν. Αλλά νομίζω ότι επικεντρώνονται σε αυτή την ημέρα. Και θεωρώ ότι ίσως με το πέρασμα των χρόνων λίγο κάτι έχουμε χάσει. Δηλαδή από τη δεκαετία του 80 στο σήμερα, στα παιδιά, στους έφηβους αυτής της γενιάς, έχει διαφοροποιηθεί κατά πολύ η κατάσταση. Αλλά πάντα θα υπάρχουν και αυτοί που ακολουθούν πιστά τους κανόνες επειδή θέλουν και όχι επειδή πρέπει. Να περάσουμε, Αγγελική μου, σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως μετά. Εδώ το συζητάμε. Έφτιαξε το σπίτι των ονείρων σου όπως το έχεις φανταστεί. Τώρα που η μάχη για να το κρατήσεις καλά κρατεί, υπάρχουν 7 εργαλεία για να ρυθμίσεις τις οφειλές σου και να κρατήσεις το σπίτι σου, όπως βελτιωμένος εξοδικαστικός μηχανισμός με επιπλέον κούρεμα χρέους έως 28% και υποχρεωτική αποδοχή για τους ευάλωτους. Ρύθμιση οφειλών με ηλεκτρονική αίτηση μέσω του κώδικα δεοντολογίας των τραπεζών. Βεβαίωση ευάλωτο φιλέτη και ενδιάμεσο πρόγραμμα στήριξης με επιδότηση και δυνατότητα επαναγοράς της κατοικίας. Ενημερωνόμαστε τώρα για τα 7 εργαλεία στο κρατάμετοσπίτιμας.gr. Κρατάμε την ελπίδα. Κρατάμε το σπίτι μας. Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών. Το νησί των ποιητών. Η γη του ύμνου στην ελευθερία. Το απέραντο γαλάζιο του Ιωνίου. Η ωραία και μόνη Ζάκυνθος. Ένας τόπος ιστορίας και πολιτισμού σας προσκαλεί σε μια ιστορική εμπειρία. Το Ζακυνθινό Μεγαλοβδόμαδο και το Πάσχα εδώ είναι μοναδικά. Η Ζάκυνθος σας περιμένει να σας φιλοξενήσει, να σας ξεναγήσει και να σας αγκαλιάσει με τους ήχους, τα αρώματα, τις μοναδικές γεύσεις και τις απίστευτες εικόνες. Δήμος Ζακύνθου. Όταν αγοράζεις φυτοφάρμακα, τα μάτια σου 14. Οι ετικέτες πρέπει να είναι γραμμένες στα ελληνικά. Μόνο τα εγκεκριμένα σημεία πώλησης εγγυώνται την ασφάλεια της υγείας σου, του εισοδήματός σου, του περιβάλλοντος. Στοπ στα παράνομα φυτοφάρμακα. Ελληνικός Σύνδεσμος Φυτοπροστασίας. Τηλεφωνική γραμμή καταγγελιών για παράνομα φυτοφάρμακα 800 11 39 100.
Το συζητάμε. Εδώ είμαστε. Επιστροφή, σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και είμαστε εδώ μαζί παρέα αυτή την Κυριακή, ουσιαστικά στην πρώτη εκπομπή μας, μιλώντας, συζητώντας με θέμα νηστεία και διατροφή. Εξάλλου είμαστε ένα βήμα πριν τη Μεγάλη Εβδομάδα, Κυριακή των Βαΐων. Ξεκινάει μια περίοδος που πραγματικά ευαισθητοποιεί όλο ένα και περισσότερους, αυτή η Μεγάλη Εβδομάδα, για να νηστέψουν. Και είμαστε εδώ στο στούντιο με την κυρία Αγγελική Παναγιώτογλου, κλινική διαιτολόγο από το ΑΧΕΠΑ. Ήδη καταρχάς ασχοληθήκαμε με το του ρεπορτάζ και πώς αντιλαμβάνεται ο κάθε ένας ξεχωριστά διαφορετικά το θέμα νηστεία. Κάποιοι νηστεύουν, κάποιοι άλλοι όχι. Νομίζω ότι είναι στην προσωπική πλέον επιθυμία, δυνατότητα του καθένα. Δεν θα το κρίνουμε κανείς για τον άλλον. Εμείς θα μείνουμε στο γεγονός ότι εκεί θα εστιάσουμε, κατά πόσο τελικά η νηστεία μπορεί να λειτουργήσει προσφέροντάς μας ωφέλη για τον οργανισμό μας, για την υγεία μας, με μία μικρή αποτοξίνωση που μπορεί να έχει και ακολουθώντας βέβαια τις σωστές ποσότητες με εγκράτεια, διότι νομίζω εκεί είναι το κλειδί. Ξεφεύγουμε λίγο από το θέμα ποσότητα. Ναι. Οι περισσότεροι που ξεκινάνε μια διατροφή η οποία στηρίζεται στην χορτοφαγική ή στην νηστεία, πιο πολύ φοβούνται ότι δεν θα πάρουν την πρόσληψη πρωτεΐνης την οποία χρειάζονται, ή σκέφτονται ότι δεν θα πάρουν σίδηρο ή δεν θα πάρουν τη βιταμίνη 12. Αυτό όντως μπορεί να συμβεί, αλλά όμως μπορούμε να το γλιτώσουμε πολύ εύκολα, γιατί αν έχουμε στην διατροφή μας τα θαλασσινά, τα όσπρια, και με το συνδυασμό ειδικά όσπρια με ρύζι, σίγουρα θα έχουμε την πρωτεΐνη. Επίσης, αν έχουμε στη διατροφή μας σπανάκι, μπρόκολο, τα μανιτάρια, τους ξηρούς καρπούς, δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο, είμαστε καλυμμένοι από όλα. Τώρα, οι ποσότητες παίζει ρόλο, ο καθένας με τη διάπλαση που έχει, με τη ζωή που έχει, αν κινείται, το ύψος του, αν ασκείται, ναι. Μπορεί να είναι στην ανάπτυξη, μπορεί να είναι όλη μέρα να μην έχει καθόλου κίνηση στη ζωή, να έχει πολύ καλό μεταβολισμό από το DNA του, οπότε παίζει ρόλο η ποσότητα πιο πολύ να έχουμε σε μια μερίδα. Να το πούμε καλύτερα έτσι, μια μερίδα εστιατορίου. Όταν τρως μια μερίδα εστιατορίου το μεσημέρι. Είναι συγκεκριμένη ποσότητα. Είναι συγκεκριμένη ποσότητα. Με μια σαλάτα εστιατορίου πάλι θα έλεγα, σαν ποσότητα, όχι το τι περιέχει, και όχι γαβάθες σάλα. Εγώ είμαι σε αυτό λίγο αρνητική. Δεν χρειαζόμαστε αυτές τις γαβάθες με τη σαλάτα. Πολλές φορές το βλέπουμε όμως αυτό σαν πρόταση και από επώνυμους, από ανθρώπους που κάνουν τις δικές τους αναρτήσεις και στην πλατφόρμα του TikTok και στο Instagram, ότι προτείνουν μία σαλάτα και με αυτό διατηρούμε, σου λέει, στα κιλά μου και προσέχω, και είναι τεράστιες οι ποσότητες. Τεράστιες, γιατί αυτό υπάρχει και ο όγκος, δηλαδή μαθαίνεις να τρως σε μεγάλες ποσότητες, και αυτό δεν είναι καλό να μαθαίνουμε να τρώμε σε μεγάλες ποσότητες, ας είναι και λαχανικά, γιατί κάποια στιγμή δεν θα τρώμε λαχανικά, θα φάμε κάτι άλλο και θα θέλουμε πάλι μεγάλες ποσότητες. Οπότε, αν πούμε ότι το μεσημέρι θα φάμε μια μερίδα με τη σαλάτα και το βράδυ μισή μερίδα με τη σαλάτα. Τώρα, το απόγευμα. Το ίδιο έτσι. Μπορεί να είναι το ίδιο. Μπορεί να είναι το ίδιο, αλλά μπορούμε να έχουμε και μια σαλάτα και να προσθέσουμε κάποιες ελιές, ένα παξιμάδι, και αν δεν θέλουμε φαγητό. Τώρα, από εκεί πέρα το απόγευμα μπορούμε να έχουμε τα φρούτα μας, τους ξηρούς καρπούς μας. Το πρωί μπορούμε να έχουμε πάρα πολλά πρωινά. Γάλα, αμυγδάλου με βρώμη, που είναι πολύ θρεπτικό. Το ταχίνι, πρέπει να προσέξουμε όπως αυτό. Και την ποσότητα. Και την ποσότητα. Το φυστικό βούτυρο. Και το φυστικό βούτυρο είναι όπως είναι το ταχίνι, μία κουταλιά δηλαδή τη σούπας, είμαστε εκεί στις 100 θερμίδες, αλλά είναι πάρα πολύ θρεπτικά. Δηλαδή αυτά πραγματικά είναι superfood και είναι και νόστιμα. Τώρα υπάρχουν όμως το ταχίνι που είναι είναι με ζάχαρη, υπάρχουν αυτά που είναι χωρίς. Εναλλακτικές έχει νομίζω. Ναι. Και με στέβια μπορείς να βρεις, με γλυκαντικά, δηλαδή τύπου στέβια. Καλό είναι να διαβάζουμε τις ετικέτες όμως, να βλέπουμε τι είναι αυτό που τρώμε. Δηλαδή έχει ζάχαρη, έχει μέλι, δεν έχει, δηλαδή για να ξέρουμε. Ώστε να μην πιστεύουμε και να μην έχει ζάχαρη, πάλι δεν πρέπει να έχουμε πολύ μεγάλη ποσότητα. Γιατί η πολύ μεγάλη ποσότητα δεν μπορεί ο οργανισμός να την κάψει, θα την αποθηκεύσει, γιατί δεν κάνουμε τόσο μεγάλη κίνηση. Δηλαδή, εκτός αν είμαστε αθλητές.
Και πρωταθλητές, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Δηλαδή ισχύει και αυτό. Αναφέρθηκες λίγο πριν στο θέμα στις κατηγορίες ανθρώπων, ηλικιακά δηλαδή, αυτών που νηστεύουν, εφηβεία, έφηβοι. Πολλοί είναι γονείς που σου λέει όχι, το παιδί μου δεν θα νηστεύσει, είναι πάνω στην ανάπτυξη, θα πιει και το γάλα του, θα φάει και το κρέας του. Βέβαια, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο όλο αυτό πραγματικά θα λειτουργήσει αρνητικά αν συμβεί 2 ή 3 ημέρες κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας. Δηλαδή, ουσιαστικά και σε ένα παιδί, σε έναν έφηβο, ο οποίος είναι στην ανάπτυξη, το να απέχει 3 ημέρες, 4, νομίζω ότι δεν θα έχει τόσο αρνητικά ωφέλη στην υγεία του. Είναι πολύ μικρό το διάστημα. Ακόμα και μια εβδομάδα, ακόμα και 40 μέρες είναι μικρό το διάστημα για να πούμε ότι κάποιος έχει αλλάξει ή έχει γίνει τόσο μεγάλη παρέμβαση στην ζωή του. Γιατί όχι οι έφηβοι? Και οι έφηβοι μπορούν να κάνουν την νηστεία με τους σωστούς συνδυασμούς, τις σωστές ποσότητες και έτσι και να ακολουθήσουν και την παράδοση, γιατί όχι και τη θρησκεία. Βέβαια είναι όλα να τα θέλουν. Νομίζω ότι είναι υποκειμενικά και είναι θέμα του πρόβλημα ανάπτυξης δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Λίγο πριν αναφέρθηκες και στο θέμα των συνταγών, μιλώντας για το συνδυασμό ανάμεσα σε ρύζι και σε όσπρια, που είναι πολύ δυνατός και το βλέπουμε τελευταία να κυριαρχεί και μέσα από συνταγές που τρέχουν, που υπάρχουν αναρτημένες και στο διαδίκτυο αλλά και στα social media και μιλούν για το πόσο πραγματικά σημαντικά ωφέλη μπορεί να δώσει στον οργανισμό. Δηλαδή, συνδυασμός σπανάκι με ρύζι. Το γνωστό σε όλους πανακόριζο, το οποίο μισούσαμε ως παιδιά, αλλά ξαφνικά νομίζω διαπιστώνουμε ότι είναι ωφέλιμο. Φακόριζο είναι της περίοδου αυτής. Ναι. Όχι, κανονικά θα πρέπει να το έχουμε όλη την περίοδο αυτή στη ζωή μας. Δηλαδή, 1 φορά την εβδομάδα η μεσογειακή διατροφή λέει σίγουρα 2 φορές. Και θα είμαστε καλυμμένοι από το θέμα ότι έχει γίνει απορρόφηση των αμινοξέων. Και γιατί όχι, αν το συνδυάσουμε και με ένα πορτοκάλι μετά ή με λεμόνι, γιατί βοηθάει και αυτό στην απορρόφηση και στο μεταβολισμό των τροφών. Οπότε είναι τα στάνταρ στη διατροφή σε περίοδο νηστείας. Όχι μόνο νηστείας, όλου του χρόνου. Όλου του χρόνου. Στην διάρκεια του ρεπορτάζ ακούσαμε το θέμα vegan. Είναι μια διατροφή η οποία τα τελευταία χρόνια κερδίζει όλο ένα και περισσότερους ένθερμους υποστηρικτές και μάλιστα επιλέγεται από νέο κόσμο, ο οποίος αρνείται πεισματικά να φάει οτιδήποτε μπορεί να έχει ζωή, να κινείται, ακόμη και ό,τι μπορεί να παράγεται, ένα φυτό ας πούμε. Δηλαδή υπάρχουν αυτές οι περιπτώσεις ανθρώπων που ακολουθούν μια διατροφή έξτρα vegan και δεν πίνουν ούτε γάλα, ούτε τα παράγωγα που μπορεί να υπάρξουν, δηλαδή όπως είναι τα αυγά, ακόμη και κάποια λαχανικά. Τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση? Σαφώς και δεν έχει κοινά σημεία με την νηστεία. Παρουσιάζει κάποια ίσως κοινά σημεία διατροφικά. Πιστεύω ότι ο καθένας όπως θέλει να κάνει τη διατροφή του μπορεί να την ακολουθήσει. Από εκεί και πέρα καλό είναι να κάνει κάποιες εξετάσεις, να βλέπει αν έχει κάποιες ελλείψεις. Υπάρχουν και τα συμπληρώματα που μπορεί να γιατί όταν κάποιος κάνει τέτοια διατροφή είναι για μεγάλο χρονικό διάστημα. Οπότε εκεί μιλάμε ότι μπορεί να υπάρξει μια επάρκεια. Μα είναι στάση ζωής, είναι άποψη ζωής το να είσαι vegan ή το να είσαι κορτοφάγος. Δεν είμαστε αρνητικοί σε όλα, αρκεί να υπάρχει μια παρακολούθηση, να υπάρχουν εξετάσεις, γιατί όχι να πηγαίνουν σε ένα διαιτολόγο, να βλέπουν αν καλύπτεται από όλα τα παιδιά. Φαίνονται ούτως ή άλλως οι ανεπάρκειες, θα δει ότι έχει πρόβλημα στα μαλλιά, στα νύχια, κόπωση. Οπότε αν υπάρχει έλλειψη, κάτι θα φανεί. Θα το παρακολουθήσουμε και θα το λύσουμε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αναφέρθηκες λίγο πριν σε προϊόντα τα οποία είναι νηστίσιμα και μπορεί να είναι γάλα. Υπάρχουν τέτοια προϊόντα και κυκλοφορούν τα τελευταία χρόνια. Είναι ευρέως δεδομένο. Και προϊόντα που αφορούν στο τυρί, εναλλακτικά, τύπου κασέρι και ποια είναι η άποψή σου για αυτά τα προϊόντα? Σαφώς μπορούν να προσφέρουν τις ίδιες βιταμίνες, τα ίδια στοιχεία, τα ωφέλη τα οποία θα είχε ένα κανονικό προϊόν. Εγώ είμαι υπέρ στο να τρώμε και το κρέας και το κοτόπουλο και το ψάρι και τα γαλακτοκομικά. Αλλά τώρα αν κάποιος θέλει να πάει σε αυτές τις τροφές,
όλα είναι με μέτρο. Νηστίσιμες που είναι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Σε αυτό είναι θέμα γούστου, πιστεύω. Ναι, οι συγκεκριμένες τροφές βέβαια μπορεί να τις χρησιμοποιούμε, να τις επιλέγουμε κατά τη διάρκεια της νηστείας τα τελευταία χρόνια, αλλά πλέον όπως θα έχεις δει και εσύ και στις συσκευασίες αναγράφεται ότι vegan. Οπότε προορίζονται για αυτό το συγκεκριμένο καταναλωτικό κοινό, το οποίο είναι vegan, είναι χορτοφάγοι και θα επιλέξουν κάτι το οποίο αφορά σε συγκεκριμένη διατροφή. Τώρα, στα της νηστείας, αναφερθήκαμε λίγο πριν στο θέμα θερμίδες. Μίλησες για τον χαλβά, ο οποίος είναι νηστήσιμος, ιδιαίτερα εύγευστος. Όλοι στο χαλβά. Στο χαλβά ξεφεύγουμε όλοι. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει και ο χαλβάς ο σιμιγδαλένιος. Ναι. Εκεί τι γίνεται με τις θερμίδες? Καλύτερα. Είμαστε καλύτερα. Από 550 θερμίδες που έχουν τα 100 γραμμάρια του εμπορίου, πάμε στις 300. Πολύ μεγάλη διαφορά. Ναι. Βέβαια, εκεί μιλάμε για σιμιγδάλι, για ζάχαρη. Τώρα, αν βάλουμε μέσα ξηρούς καρπούς, βάλουμε σταφίδες, πάμε σε άλλες θερμίδες. Εμπλουτίζεται, ναι, είναι καλές θερμίδες. Αλλά και στο χαλβά εμπορίου μπορεί και εκείνα να υπάρχουν πάλι οι ξηροί καρποί. Ναι. Οπότε και εκεί μπορεί να ξεφύγουμε κι άλλο. Επιλέγουμε δηλαδή μία απλή εκδοχή του χαλβά, αν θέλουμε λιγότερες θερμίδες. Θέλει 300 θερμίδες, είναι ένα γλυκό καλό, παραδοσιακό, γιατί όχι. Ναι. Ξηρούς καρπούς προτιμάμε τους ανάλατους. Ανάλατους, οι πιο καλοί από ό,τι έχουν φανεί είναι τα αμύγδαλα και τα καρύδια. Τα καρύδια, ναι. Και μάλιστα και σύμφωνα με έρευνες, το γνωρίζεις βέβαια καλύτερα λόγω της επαγγελματικής σου ιδιότητας. Τα καρύδια τα οποία, όπως τελευταία έτσι ακούγεται και έχει γίνει και μέσα από σχετική έρευνα, οι ξηροί καρποί οι οποίοι μοιάζουν με κάποια ζωτικά όργανα, αυτόματα κάνουν καλό στο συγκεκριμένο όργανο. Δηλαδή, τα καρύδια τα οποία έχουν το σχήμα του εγκεφάλου βοηθούν στο μυαλό. Τώρα, βέβαια, κατά πόσο αυτό έχει αποδειχθεί μέσα από έρευνες. Στη μνήμη. Όντως είναι πολύ καλό, έχει τα απαραίτητα λιπαρά οξέα, γιατί όχι, να μην έχουμε στη διατροφή μας και σε μικρές ηλικίες και σε μεγάλες ηλικίες καρύδια, αμύγδαλα να τα έχουμε στάνταρ. Μέλι είναι διαιτητικό. Επίσης είναι νηστίσιμο. Είναι νηστίσιμο, είναι πολύ καλό γιατί έχει και αυτό θρεπτικά συστατικά, μας βοηθάει πολύ στην καλή λειτουργία του εντέρου. Αλλά με μέτρο. Με μέτρο και μαρμελάδες, φυσικές μαρμελάδες μπορούμε να φτιάξουμε. Χωρίς ζάχαρη. Χωρίς ζάχαρη ή έστω και αν βάλουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού μαρμελάδα σε μια φέτα ψωμί το πρωί. Νομίζω ότι η ποσότητα είναι τελικά. Δεν είναι κάτι. Ίσα-ίσα, αν θέλεις κάτι να είναι διαφορετικό από το μέλι και να πας στη μαρμελάδα, γιατί όχι. Το βασικό είναι, νομίζω, εκεί καταλήγουμε, στο να υπάρχει μέτρο. Νομίζω ότι όταν χάνεται το μέτρο και ξεφεύγουμε από τη συγκεκριμένη ποσότητα, τότε είναι πολύ απλά και ότι στην νηστεία παχαίνουμε. Και ίσως να μας προκαλεί και μια νευρικότητα το ότι δεν μπορούμε να φάμε τις τροφές που θα θέλαμε. Και αυτόματα όλο αυτό να λειτουργεί του να φας περισσότερο. Μπορεί να είναι ο χαλβάς, μπορεί να είναι οι ελιές, μπορεί να είναι κάποιο γλυκό του κουταλιού, τα οποία είναι νηστίσιμα και αυτά. Και νομίζω ότι είναι και λίγο εθιστικά. Όπως, δηλαδή, κολλάς. Δεν θα μείνεις, δεν θα αρκεστείς μόνο στο ένα κουταλάκι του γλυκού. Είναι επίσης πολύ καλή επιλογή, όπως ανέφερες λίγο πριν, η πατατοσαλάτα, τα όσπρια, και ερχόμαστε λίγο στο θέμα ζυμαρικά. Εκεί τι γίνεται? Είναι επίσης νηστίσιμα. Βέβαια, περιέχουν το αυγό, αλλά είναι νηστίσιμα ίσως όχι για τη Μεγάλη Εβδομάδα, όσον αφορά γενικότερα την περίοδο της νηστείας. Αν και για κάποιους επιλέγονται και για την Μεγάλη Εβδομάδα. Ναι, εντάξει, και σε αυτό πρέπει να προσέξουμε την ποσότητα. Δηλαδή, αν φάμε ένα φλιτζάνι μακαρόνια ή ρύζι ή πληγούρι ή κοινόα. Το ρύζι είναι στην ίδια κατηγορία με τα ζυμαρικά. Τα ζυμαρικά είναι. Ναι, δηλαδή πάλι στο ένα φλιτζάνι. Ένα φλιτζάνι ρύζι μαγειρεμένο είναι πάλι όπως τα ζυμαρικά στο ένα φλιτζάνι. Από εκεί πέρα, εκείνο που βάζουν θερμίδες είναι πόσο λάδι θα βάλεις, με τι θα το συνδυάσεις. Τι σάλτσες από πάνω. Τι σάλτσες θα βάλεις. Δεν είναι η σάλτσα, εντάξει, αν βάλεις μια κόκκινη σάλτσα. Ντομάτα, πλην ντομάτα, ας πούμε. Το λάδι είναι που θα βάλει τις θερμίδες. Εγώ αυτό που θα πρότεινα είναι καλό να έχουμε κάποιες στάνταρ ώρες. Δηλαδή να έχουμε το πρωινό, το μεσημεριανό ή ένα δεκατιανό, να μην τσιμπολογάμε. Όταν τσιμπολογάμε, τότε γίνονται τα περισσότερα λάθη. Ή επίσης να μην έχουμε στο μυαλό μας ότι τώρα που είμαι σε περίοδο νηστείας χάνω κάποια πράγματα, άρα μπορώ να φάω σε κάποιο που έχει λιγότερες θερμίδες πιο πολύ, ή θα φάω όταν τελειώσει η νηστεία, θα φάω πιο πολύ μετά. Δηλαδή καλό είναι να μην το σκεφτόμαστε ότι κάποια στιγμή θα φάμε πιο πολύ ή τώρα γλιτώνουμε κάτι. Θα βλέπουμε την κάθε μέρα σωστές ώρες, μια μερίδα, περπάτημα,
άσκηση. Και να μην υπάρχουν σκαμπανεβάσματα. Αυτό που ανέφερες, νομίζω ότι ήταν το κλειδί, όχι γενικά μόνο για την περίοδο της νηστείας, αλλά καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Το να μην έχουμε σκαμπανεβάσματα διατροφικές, δηλαδή αποχές σε συγκεκριμένες τροφές, και μετά να υπάρχουν ξεσπάσματα, δηλαδή συναισθηματική πείνα που έρχεται πολλές φορές και εκεί ξεσπάμε όταν δεν είμαστε καλά, καταφεύγουμε στο φαγητό, και γενικότερα υπερφαγικά επεισόδια, από εκεί περνάμε σε μια άλλη κατηγορία, σε μια άλλη εκπομπή. Είναι ένα θέμα πολύ ενδιαφέρον, διότι τιμωρούμε τον εαυτό μας, δηλαδή είμαστε σε μια περίοδο αποχής, νηστείας, σωστής διατροφής και λέμε «ΟΚ, τώρα μπορώ μετά να φάω», και έρχονται τα υπερφαγικά επεισόδια με αποτέλεσμα και βάρος να παίρνουμε και να μην τρεφόμαστε σωστά και να βλάπτουμε τον εαυτό μας. Και αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος τις περισσότερες φορές που δύσκολα σταματάει. Ακριβώς. Εντάξει, αυτό θέλει να πάρεις μία απόφαση, να συνδυάσεις και μια ψυχολογική υποστήριξη, να βάλεις χόμπι στη ζωή σου, δραστηριότητες, να πας σε ένα διαιτολόγο, να συζητήσεις για τη διατροφή σου, δηλαδή θέλει λίγο περισσότερο προσοχή. Και καλό είναι να μην το αφήνεις για μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί μετά μπορεί να σε ρίξει πολύ περισσότερο ψυχολογικά. Είναι πιο δύσκολο μετά και να το αποδεχθείς και να ξεκινήσεις να μπεις στη διαδικασία για να το αντιμετωπίσεις. Αλλά καλό είναι κάθε μέρα να σκέφτεσαι ότι σήμερα ξεκινάει μια καινούργια μέρα, θα φάω το πρωινό μου, να αφήσω στον εαυτό μου ένα χρόνο να το κάψει αυτό που έφαγα μέχρι να φάω το επόμενο, να του δώσω την ευκαιρία στον οργανισμό μου να πεινάσει για να φάω, να δώσω ευκαιρία στον εαυτό μου να γυμναστεί ώστε να κουραστεί για να φάω, να έχω κάνει μια προετοιμασία στο μυαλό μου το τι θα φάω την εβδομάδα, ώστε να έχω κάνει κάποια ψώνια, να έχω αγοράσει κάποιες τροφές, για να μην πω ότι τελευταία στιγμή θα φάω και θα πάω να πάρω ένα σνακ το οποίο δεν θα είναι καλό, θα είναι πολλές θερμίδες, θα είναι τηγανιτό, δεν θα οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, γιατί θέλει μια προετοιμασία και να ασχοληθώ με τη διατροφή. Πολλές φορές ότι έχουμε την δουλειά, έχουμε την οικογένεια, παραμελούμε να δώσουμε λίγο χρόνο και να ασχοληθώ με τη διατροφή. Δεν χρειάζεται πολύ. Θέλει μια οργάνωση, προετοιμασία και μετά να πάρεις την απόφαση και να πεις θα το τηρήσω. Θα έχω 5 γεύματα, θα το ακολουθήσω. Θα έχω τις σαλάτες μου, θα τα έχω όλα στο ψυγείο μου, αυτά που πρέπει, νερό να πίνω πολύ. Είναι πολύ απλά. Γενικά το σημαντικό είναι να μας προσέχουμε. Εγώ εκεί θα καταλήξω. Τώρα, μέρος της νηστείας είναι και οτιδήποτε αφορά στο θέμα άμυλο. Τώρα, θα είναι ψωμί, θα είναι ολικής άλεσης, θα είναι καλαμποκίσιο, θα είναι κριτσίνια, θα είναι πίτες, χορτόπιτες. Βρισκόμαστε σε μια χώρα που πραγματικά έχει παράδοση. Δηλαδή, από την μία άκρη της Ελλάδας μέχρι το τελευταίο ορεινό χωριό, ακόμη και στα νησιά, οι πίτες έχουν την τιμητική τους. Λοιπόν, είναι και αυτές νηστίσιμες, είναι οι χορτόπιτες, είναι οι σπανακόπιτες. Να δούμε τι συμβαίνει με αυτό το κομμάτι. Επισκεφθήκαμε κάποιον φούρνο εδώ της Θεσσαλονίκης, συνομιλήσαμε με την Γεωργία, η οποία είναι υπάλληλος του φούρνου, με θέμα βέβαια του τι ακριβώς επιλέγουν αυτή την περίοδο της νηστείας οι περισσότεροι. Εσύ νηστεύεις? Νηστεύω από κρέας όλη τη Σαρακοστή. Στη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας? Κανονικά. Δεν τρώω ούτε τυρί ούτε κρέας. Ποια είναι τα προϊόντα τα νηστίσιμα τα οποία επιλέγουν οι περισσότεροι, αυτοί που νηστεύουν κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας? Επιλέγουν ταχινόπιτες, σπανάκι σκέτο, πράσο σκέτο, πινιρλάκια με πατάτα, έχουμε μανιταροπιτάκια, κριτσίνια που είναι νηστίσιμα, τα κουλούρια μας που είναι νηστίσιμα, ηλιόψωμα, τα βουτήματα από εδώ δηλαδή που έχει διάφορα νηστίσιμα. Αυτά είναι κυρίως τα νηστίσιμα. Παστέλι. Σε σχέση με πέρυσι, πρόπερσι, δηλαδή παρατηρείται έτσι μείωση, είναι σταθερά? Νομίζω ότι είναι σταθερό. Το ίδιο. Λοιπόν, νομίζω ότι οι επισκέψεις στο φούρνο είναι πάντα αγαπημένες. Λοιπόν, και στο φούρνο της γειτονιάς είναι ένα είδος που επιλέγουμε συχνά, δηλαδή τα κριτσίνια, το κουλούρι Θεσσαλονίκης, ίσως κάποιο κομμάτι νηστίσιμης πίτας, κορτόπιτα, πρασόπιτα. Είναι για πρωινό η επιλογή για πάρα πολλούς. Τι συμβαίνει λοιπόν με αυτά? Και εκεί θα πρέπει μέτρο.
να υπάρχει. Σίγουρα μέτρο. Καλό είναι να έχουμε μια επιλογή, δηλαδή να πούμε το πρωί θα φάω, αναλόγως βέβαια τι στόχο έχουμε. Αν έχουμε στόχο να χάσουμε κιλά, να συντηρήσουμε, αν έχουμε ένα στόχο να συντηρήσουμε τα κιλά μας, τότε μπορούμε να έχουμε ένα κομμάτι πίτας μία φορά με 2 την εβδομάδα. Δηλαδή να μην το έχουμε κάθε μέρα, να διαλέξουμε ένα από αυτά που μας αρέσει. Σίγουρα αυτά που έχουν λαχανικά είναι λιγότερες θερμίδες από μια ταχινόπιτα ή σπανακόπιτα. Η σπανακόπιτα έχει πιο λίγες θερμίδες από την ταχινόπιτα. Λιγότερες θερμίδες, σίγουρα. Ναι. Και η χορτόπιτα γενικότερα, πρασόπιτα. Ναι, πρασόπιτα βέβαια παίζει ρόλο και αν είναι φτιαγμένη με πολύ λάδι. Δηλαδή βλέπουμε μερικές έχουν πολύ λάδι, οπότε ανεβαίνουν πολύ θερμίδες. Του εμπορίου ή κάποιες που είναι με χωριάτικο φύλλο, νομίζω ότι διαφοροποιείται και αυτό, δηλαδή το είδος της ζύμης, έτσι. Ναι. Τώρα, εγώ θα πρότεινα σε κάποιους που έχει πολύ, του αρέσουν πάρα πολύ, δηλαδή με θέμα όλα αυτά τα προτιμάει, καλύτερα να τα βάλει σαν γεύμα. Να πει ότι εγώ θα φάω 2 κομμάτια σαν γεύμα με σαλάτα. Ωραίο αυτό. Ναι, εγώ ας πούμε το προτείνω σε άτομα που λένε εγώ φτιάχνω κάθε εβδομάδα. Από το να το έχει μία φορά την εβδομάδα το πρωί και να ξεφύγει, καλύτερα να το πει ότι εγώ θα το έχω σαν γεύμα. Μαζί με μία σαλάτα, οπότε είναι ένα πλήρες γεύμα. Όμως παίζει ρόλο τι πίτα. Δηλαδή, αν είναι πάρα πολύ λαδερή, μπορεί να φτάσει και 700 θερμίδες για να έχει πάρα πολλά πράγματα μέσα. 700 θερμίδες σε ένα μεγάλο κομμάτι, δηλαδή. Ναι. Δηλαδή, κάποιοι που φτιάχνουν σπίτι τους είναι και τι μερίδα είναι. Δηλαδή, κανονικά η μερίδα είναι 170 γραμμάρια. Ναι. Όποιος μαγειρεύει σπίτι του, να ξέρει δηλαδή, είναι εκεί. Ναι, είναι πολύ υποκειμενικό. Αλλά είναι σαφώς και αυτό μια επιλογή. Δεν σημαίνει ότι αν φάμε ένα κομμάτι πίτα ή αν φάμε προϊόντα τα οποία έχουν έξτρα άμυλο, μπορεί να είναι ψωμί, μπορεί να είναι κουλουράκια νηστίσιμα. Νομίζω ότι εγώ αυτό κρατάω από την κουβέντα μας, ότι το πώς θα οριοθετήσουμε το θέμα μερίδα και το πώς θα βάλουμε ένα μέτρο. Δηλαδή του να λειτουργήσουμε με εγκράτεια. Που είναι ουσιαστικά και η λέξη κλειδί για την νηστεία. Ναι. Σε ένα γενικότερο πλαίσιο, ακριβώς. Όχι μόνο στο θέμα της διατροφής. Και αν σκεφτούμε ότι το πρωί θα βάλουμε πάρα πολύ άμυλο, θα πρέπει τα υπόλοιπα γεύματα να μην έχουν άμυλο. Δηλαδή δεν θα βάλεις και στο δεκατιανό ψωμί με ταχίνι. Δεν θα βάλεις και στο βραδινό. Μπορεί να βάλεις το πρωινό και να βάλεις και στο μεσημεριανό. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις ότι έβαλες άμυλο το πρωί, δεν θα είναι το κυρίως σου γεύμα πατατοσαλάτα. Θα μπορούσε να υπάρχει. Εκτός λοιπόν... αν φας ένα κουλούρι που θα είναι πιο ελαφρύ. Ναι. Ωραία, λοιπόν, μεγάλη εβδομάδα ξεκινάει και μια που είσαι εδώ, να αποφεληθούμε της παρουσίας σου και να δώσουμε έτσι ένα πιλωτικό, αν θέλεις, διαιτολόγιο, καθημερινό δηλαδή, όχι κάθε μέρα, αλλά 1-2 ημέρες για το πώς μπορεί κάποιος να κινηθεί στην εβδομάδα που ξεκινάει. Θέλει να νηστεύσει, από εκεί ξεκινάμε βέβαια πρώτα απ' όλα, ή εν πάση περιπτώσει θέλει να αποτοξινωθεί από το διατροφικό καθημερινό πρόγραμμα της υπόλοιπης χρονιάς. Ναι. Σίγουρα θα πρέπει να προσέξει τις ποσότητες καταρχήν. Να πίνει αρκετό νερό. Σίγουρα 6 με 8 ποτήρια νερό την ημέρα. 1,5 λίτρο. 1,5 λίτρο. Το πρωί ό,τι και να διαλέξει. Εγώ θα πρότεινα να μην πάμε στις πίτες, να πάμε στο κουλούρι, να πάμε στο μια φέτα ψωμί με μέλι, μια φέτα ψωμί με ταχίνι ή επίσης να βάλει αγκουράκι, ελιές. Για πρωινό, γιατί όχι. Ναι. Λίγο αγκουράκι, λίγο. Πολλοί τουρίστες έτσι βλέπουμε ότι το επιλέγουν σαν πρωινό σε ένα ξενοδοχείο δηλαδή. Ναι. Ακριβώς, σε όλα τα ξενοδοχεία το έχουν στο πρωινό. Μετά, στο δεκατιανό, μπορούμε να προχωρήσουμε με το φρούτο. Ένα φρούτο, άμα θέλουμε να χάσουμε βάρος. Άμα δεν θέλουμε να χάσουμε βάρος και θέλουμε να το συντηρήσουμε, ας βάλουμε και μια μικρή χούφτα ξηρούς καρπούς. Να το πάρουμε στη δουλειά μας και θα είναι πιο εύκολο. Απλώς να προσέξουμε λίγο στα φρούτα. Η μπανάνα είναι 2 φρούτα, ή αν είναι κανένα τεράστιο μήλο είναι 2 φρούτα. Δηλαδή παίζει ρόλο και λίγο οι ποσότητες στα φρούτα. Τώρα το μεσημέρι σίγουρα μία σαλάτα. Στο γεύμα θέλουμε να μην είναι τηγανιτά. Θέλουμε να έχει σίγουρα μια κουταλιά της σούπας λάδι, να μην ξεφύγουμε. Γιατί θα βάλουμε και στη σαλάτα, θα βάλουμε και στο φαγητό, μην ξεφύγουμε στο ελαιόλαδο. Αν θέλουμε να βάλουμε ελιές, δεν θα βάλουμε ελαιόλαδο στη σαλάτα. Αν θέλουμε να προσέξουμε. Υπάρχει μια ισορροπία. Δηλαδή, σε περίπτωση που δεν θέλουμε να πάρουμε βάρος, αυτό αφορά. Θέλουμε να νηστέψουμε, να αποτοξινωθούμε και να είναι έτσι ένα ομαλό πρόγραμμα το οποίο θα μας προσφέρει και. Θα βάλουμε 2 φορές όσπρια. Έτσι, και αυτό που είπαμε φακόριζο, σαν συνδυασμό θα είναι ακόμα καλύτερα. Αν κάνουμε όμως φακόριζο, δεν θα φάμε και ψωμί μαζί, με σαλάτα. Μόνο. Ναι.
Αυτό γίνεται γιατί το φακόριζο αντιστοιχεί. Είναι μια πρωτεϊνική όμως αυτή, έτσι, η διατροφή. Σίγουρα, παίρνεις την πρωτεΐνη σου. Αν θέλεις να φας ρύζι, πατατούλα, να το συνδυάζεις με τα θαλασσινά, να είναι γύρω στα 100-150 γραμμάρια τα θαλασσινά μαγειρεμένα και από εκεί πέρα ένα φλιτζάνι για άντρες, μισό φλιτζάνι, αναλόγως άμα θες να χάσεις βάρος, και τη σαλάτα. 2 μέρες τα θαλασσινά, 2 μέρες τα όσπρια. Αν θέλεις να κάνεις φασολάκια, μπάμιες, λαδερά φαγητά. Όταν λέμε λαδερά, πάλι θα πρέπει να προσέξουμε το λάδι όμως, να είναι μια κουταλιά της σούπας λάδι, 2 το πολύ, και εκεί μπορούμε να βάλουμε το ψωμί. Αν όμως έχουμε βάλει στα φασολάκια πατάτα, πάλι πρέπει να ξέρουμε ότι έχουμε βάλει πατάτα μέσα, άρα στο ψωμί δεν πρέπει να ξεφύγουμε. Άρα είναι σωστό συνδυασμό των τροφών, ανάλογα το τι θα επιλέξουμε για το μεσημέρι, να το δρομολογήσουμε λίγο και το τι θα επιλέξουμε για το βράδυ. Θα κρατήσουμε αυτό που είπες, ότι φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα και λέμε η εβδομάδα μου θα ξεκινήσει και εγώ τη Δευτέρα θα μαγειρέψω αυτό. Σαν να έχουμε ένα μικρό μωρό, πώς προσέχουμε τα παιδιά μας, έτσι ακριβώς να προσέξουμε και εμάς. Την Τρίτη θα φάω αυτό, Τετάρτη μπορεί να φάω αυτό, να έχουμε ένα πρόγραμμα, ένα πλάνο κατά νου, όχι να ξυπνήσουμε και να πούμε τώρα σήμερα τι. Δηλαδή, αν είχαμε ένα μωρό, δεν θα το προσέχαμε. Και αν θέλουμε και μια μέρα, δεν μπορούμε να μαγειρεύουμε κάθε μέρα και να το τρώμε 2 φορές συνεχόμενα, 2 μέρες συνεχόμενα, δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Επίσης, καλό είναι να ξέρουμε πόσες φορές θα βγούμε αυτή την εβδομάδα να φάμε έξω. Δηλαδή, αν ξέρουμε ότι θα πάμε σε μια ταβέρνα την Κυριακή, το Σάββατο, να ξέρουμε πώς θα κάνουμε τα γεύματά μας το πρωί, το βράδυ. Και να κάνουμε λίγο στο μυαλό μας, να προετοιμάσουμε, αν είμαστε σε περίοδο που θέλουμε να προσέξουμε το βάρος μας, να προετοιμάσουμε το μυαλό μας και θα πούμε ότι εγώ θα πάω στην ταβέρνα και θα παραγγείλω αυτά. Θα παραγγείλω αυτή τη μερίδα. Αν το προετοιμάσεις το μυαλό σου ότι θα φάω αυτή τη μερίδα με αυτή τη σαλάτα, τότε δεν θα ξεφύγεις. Δηλαδή θα έχεις ενοχές να φας και παραπάνω. Ή καλό να μην παραγγείλεις πατάτες τηγανιτές. Βέβαια η παρέα, ή αν ξέρεις ότι η παρέα είναι τέτοια, καλό είναι να έχεις ένα πιάτο και να βάζεις συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή να πεις ότι εγώ σε αυτό το πιάτο μου θα βάλω 5 πράγματα. Μια πατάτα, ένα καλαμαράκι, για να μην ξεφύγεις πάλι πολύ. Νομίζω ότι εξαρτάται από τον κάθε ένα τι διάθεση έχει, πόσο θέλει πραγματικά να μείνει σταθερός σε αυτές τις υποσχέσεις που δίνει στον εαυτό του, από εκεί ξεκινάει όλο, και κατά πόσο φυσικά θέλει να ξεφύγει. Σαφώς εμείς ήμασταν εδώ για να δώσουμε μέσω της δικής σου επαγγελματικής ιδιότητας μια γενικότερη εικόνα για το θέμα νηστεία, το πώς μπορούμε πραγματικά, αν θέλουμε, να αποτοξινώσουμε τον οργανισμό μας, να υποφεληθούμε από τα της νηστείας, και με το θέμα της ευεξίας που θα νιώσουμε, αλλά και με το θέμα της διατροφής. Τώρα, το τι ακολουθεί ο καθένας και το τι θα ακολουθήσει είναι μια καθαρά υποκειμενική υπόθεση. Να σε ευχαριστήσω που ήσουν εδώ στην πρώτη εκπομπή. Να σου ευχηθώ καλή Ανάσταση, με υγεία. Επίσης. Και αγάπη και σωστή διατροφή. Υγεία πάνω απ' όλα. Έτσι. Λοιπόν, εδώ ήμασταν στην πρώτη εκπομπή. Το συζητάμε. Θα είμαστε μαζί παρέα κάθε Κυριακή απόγευμα στις 7 στην TV 100. Ευχές για ένα όμορφο υπόλοιπο αυτής της ημέρας. Καλή Ανάσταση, με υγεία, με αγάπη και με φώτιση. Να είστε καλά.